άλλα λόγια για το εργαλείο, φίλε μου Μπάμπη? Το εργαλείο είναι φτιαγμένο μόνο για εκτός δρόμου, ακατάλληλο για την άσφαλτο. Και τώρα τι να σου πω, διαφορικά 100% μπρος πίσω. Μάρκα, με έκαψες? Τα διαφορικά, Ναι. μόνο RB. Τι άλλο έχουμε? Αυτά τα οργανάκια εδώ μπροστά που βλέπω τι κάνουν αυτά? Την ανάρτηση μαλακώνουν και σκληρώνουνε. Τι λες Έχει μειωτήρα για δύναμη. Το μοτέρ είναι το ίδιο ή αλλάξαμε κάτι? Το ίδιο. Τι κυβικά είναι? 1300 μόνο. Η καρότσα τι μοντέλο? 97. 97. Και τρελή ανάρτηση. Δηλαδή? Μπορεί να περάσει 90 πόντους σε εμπόδιο και να πατάει στο έδαφος. Όλοι. Ο ένας ο τροχός θα σηκωθεί 90 πόντους και οι άλλοι να πατάνε κάτω και τα μάξι να είναι ίσχυο. Είσαι σε κάποιο σύλλογο κάπου, μαζεύεστε τρελαμένοι? Καστοριά. Τι ακριβώς είναι? Μια λέσχη είναι, έχει κανένα 15 αυτοκίνητα. Λέσχη 4x4? Ναι. Και εκεί βγαίνουμε και παίζουμε. Μπράβο, μπράβο. Πολύ ωραία. Πόσο... Όλα αυτά πόσα χρόνια έκανες για να το τελειοποιήσεις, να το φτάσεις εδώ? 3 χρόνια παιδεύεσαι για να το φτάσεις εδώ που το φτάσες? Ναι, γιατί τα λεφτά μπαίνουν σιγά σιγά. Έχουμε και άλλα πράγματα να κάνουμε? Ένας εργάτης μας έμεινε. Ένας εργάτης μόνο? Ένας εργάτης και είναι τα μάξι σχεδόν έτοιμο. Αυτός ο εργάτης τι θα είναι, Έλληνας, αλλοδαπός, τι θα είναι? Warn φυσικά. Τι θα είναι? Warn Αμερικάνικος. Αμερικάνο θα είναι, βίζα τον έβγαλες? 9.000 λίβρες. Ωραία. Θα δοκιμάσουμε εδώ μέσα χωρίς 4x4. Κοίταξε μην πέσουμε σε κανένα λάκκο εδώ μέσα. Νομίζω ότι κάτι μπορεί να γίνει. Καλοριφέρα έχει τα μάξι ρε? Βεβαίως. Είπα μήπως δεν έχει καλοριφέρα. Τα λάστιχα τι είναι, τα είδα πολύ τρακτέρωτα. Τα λάστιχα είναι της Black Star εγγλέζικα. Είναι cross 78 πόντους στο ύψος, μόνο για 100% πρέση. Τι λες ρε φίλος, τα οποία έχουμε και ένα δικό μας άτομο που τα πήραμε. Βέβαια, ναι. Ποιο να? Στο Άργος σχεδόν, Κυριακόπουλος λέγεται. Ο Πέτρος. Ο Πέτρος, ναι. Α, καλό παιδί. Και εγώ εκεί έβαλα λάστιχα. Καλό παιδί. Τώρα ανεβαίνουμε στο Άγιο Πνεύμα σιγά σιγά. Ναι, πολύ διαφορετικά. Αλυσίδες δεν χρειαζόμαστε, έτσι? Δεν νομίζω. Δεν νομίζεις. Καναφιάρι τίποτα δεν πήραμε μαζί μας? Σαν πολύ σίγουρος σε βλέπω. Παδί, σαν πολύ σίγουρο. Φτιάρια δεν έχουμε, εργάτες δεν έχουμε, τίποτα δεν έχουμε. Δηλαδή, τα κινητά τα πήραμε μαζί μας, να έρθουν να μας βγάλουν άμα χρειαστεί. Βέβαια. Έχουμε το τρακτέρ σε... Α, έχουμε το τρακτέρ. Δηλαδή, άμα βουλιάξουμε θέλει τρακτέρ, δεν γίνεται αλλιώς. Δεν μπορεί Ωραίος.